Η πτώση ενός θρύλου. Ο Sean Diddy Combs, το όνομα συνώνυμο με το hip-hop στυλ και το επιχειρηματικό πνεύμα, τώρα αντιμετωπίζει την τιμωρία. Η σύλληψή του σόκαρε τη μουσική βιομηχανία και όχι μόνο. Οι κατηγορίες σεξουαλική κακοποίηση, βιασμό, διακίνηση ανθρώπων και διακίνηση ναρκωτικών. Ο άνθρωπος που έχτισε μια αυτοκρατορία πάνω στη γοητεία και την αυτοπεποίθηση, τώρα αντιμετωπίζει ένα πολύ διαφορετικό είδος δημοσιότητας. Η προσεκτικά καλλιεργημένη εικόνα του Diddy καταρρέει. Ο κόσμος παρακολουθούσε, σοκαρισμένος, καθώς το δικαστικό δράμα εκτιλισσόταν. Θα μπορούσε αυτό το είδωλο της hip-hop να είναι ο εγκέφαλος πίσω από μια σκοτεινή και δυσίωνη επιχείρηση. Οι ισχυρισμοί ήταν πολυάριθμοι. Οι κατήγοροι αποφασισμένοι να αναζητήσουν δικαιοσύνη. Η ιστορία κυριάρχησε στα πρωτοσέλιδα, μια έντονη υπενθύμηση ότι η φήμη και η περιουσία δεν προσφέρουν καμία προστασία από το μακρύ χέρι του νόμου. Ο P. Diddy, ο αυτοαποκαλούμενος βασιλιάς της Νέας Υόρκης, τώρα αντιμετώπιζε μια μάχη που θα μπορούσε να του κοστίσει τα πάντα. Την αυτοκρατορία του, την φήμη του, την ελευθερία του. Μια κληρονομιά κυλιδωμένη, από bad boy σε εχθρός του κοινού. Η άνοδος του P. Diddy ήταν βγαλμένη από μύθο. Από ασκούμενο στην Uptown Records, έγινε διευθύνων σύμβουλος της δικής του δισκογραφικής εταιρείας, Bad Boy Entertainment. Ήταν ασταμάτητος. Ξεκίνησε καριέρες, δημιούργησε επιτυχίες και έκτισε ένα brand συνώνυμο με την επιτυχία. Αλλά πίσω από την λαμπερή πρόσωψη, ένα σκοτάδι φέρεται να κρυβόταν. Οι ψίθυροι για τον ευμετάβλητο χαρακτήρα και την συμπεριφορά ελέγχου του Diddy κυκλοφορούσαν εδώ και καιρό στη βιομηχανία. Ωστόσο, το άστρο του συνέχισε να ανεβαίνει. Ήταν απρόσβλητος, ή έτσι φαινόταν. Η σύλληψη διέλυσε αυτήν την ψευδαίσθηση. Το χρονοδιάγραμμα. Οι πρώτες ρογμές στην εικόνα του Diddy εμφανίστηκαν στις 16 Νοεμβρίου 2023. Η Cassie Ventura, η πρώην κοπέλα του, κατέθεσε αγωγή εις βάρος του εν σοφό. Οι ισχυρισμοί ήταν εκρηκτικοί, σεξουαλική επίθεση, σωματική κακοποίηση και ένα μοτίβο εξαναγκαστικού ελέγχου. Στο φως βγήκε και ένα βίντεο από διάδρομο ξενοδοχείου, στο οποίο ο Diddy φαίνεται να χτυπάει με κλωτσιές και να τραβάει από τα μαλλιά την Cassie. Η μήνυση της Ventura άνοιξε τους ασκούς του αιώλου. Σύντομα, και άλλοι κατήγοροι βγήκαν στο φως, ο καθένας με τη δική του οδυνηρή ιστορία για κακοποίηση στα χέρια του μουσικού μεγιστάνα. Στις 26 Φεβρουαρίου του 2024 ο παραγωγός Rodney Jones υποβάλλει μήνυση στον Diddy για διοργάνωση πάρτι σεξουαλικής διακίνησης με ανήλικα κορίτσια. Καθώς οι κατηγορίες πολλαπλασιάζονταν, άρχισε να διαμορφώνεται ένα χρονοδιάγραμμα κακοποίησης. Οι αγωγές έδιναν την εικόνα ενός άνδρα που χρησιμοποιούσε την δύναμη και την επιρροή του για να εκμεταλλευτεί και να σιωπήσει όσους τον περιέβαλαν. Ο άνθρωπος που κάποτε φαινόταν ανίκητος, τώρα αντιμετώπιζε την τιμωρία. Freak-off parties. Τα freak-off parties αναφέρονται ως πολυήμερα σεξουαλικά όργια που περιλαμβάνουν χρήση βαριάς χρήσης ναρκωτικών, τεράστιες ποσότητες αλκοόλ, baby oil και λιπαντικών. Προμήθευε τα θύματα με ποικιλία ελεγχόμενων ουσιών ώστε να τα κρατάει σε καταστολή και να είναι ήρεμα. Βιντεοσκοπούσε εν αγνία τους σεξουαλικές σκηνές των θυμάτων με τις sex workers. Μάλιστα, όταν τελείωναν αυτά ο ίδιος και αυτοί που βρίσκονταν εκεί, έπαιρναν ενδοφλέβια υγρά, ώστε να συνέλθουν από τη σωματική και ψυχική ταλαιπωρία. Ποιοι τον βοηθούσαν όμως, ώστε να στήσει όλη αυτή την εγκληματική επιχείρηση? Υψηλόβαθμοι supervisors, προσωπικό ασφαλείας, οικιακό προσωπικό και προσωπική βοηθή, κλείνοντας δωμάτια σε ξενοδοχεία, εφοδιάζοντας με τα κατάλληλα πράγματα όπως baby oil, ερωτικά βοηθήματα και ναρκωτικά. Ύστερα από κάθε freak-off, καθάριζαν το δωμάτιο ώστε να μην αφήνουν στοιχεία. Σύμφωνα με την έρευνα, πολλές φορές υπήρχαν αρκετές καταστροφές στα δωμάτια που λάμβαναν χώρα αυτά τα όργια, ώστε να πληρώνει υπέρογκα ποσά στα εκάστοτε ξενοδοχεία. Πρόσφατα ήρθε και στη δημοσιότητα η λίστα του Diddy, με τους διάσημους καλεσμένους στα πάρτι. Μερικά από αυτά τα ονόματα είναι ο Leonardo DiCaprio, Beyoncé, Jay-Z, Paris Hilton, Usher, Justin Bieber, Ashton Kutcher και άλλοι. Επιπλέον υπάρχουν κάποιες φήμες ότι ο Justin Bieber ίσως ήταν ένα από τα θύματα του. Η αστυνομία έχει στη διάθεση της ηχητικά ντοκουμέντα, γραπτά μηνύματα και βίντεο, καθώς και στοιχεία πληρωμής των καταστροφών που γίνονταν μετά από κάθε όργιο.
καθώς και ευρήματα από κατοικίες του, όπως τεράστια ποσότητα ερωτικών βοηθημάτων, 1000 μπουκάλια baby oil και άλλα. Ο Diddy αρνείται τις κατηγορίες και υποστηρίζει πως ό,τι έκαναν οι συμμετέχοντες, το έκαναν με την θέληση τους και ποτέ με εξαναγκασμό. Όπως μπορούμε να δούμε, πρόκειται για σοβαρούς και βαθιά ανησυχητικούς ισχυρισμούς και η νομική διαδικασία απέχει πολύ από το να έχει τελειώσει. Αυτό που θα συμβεί στη συνέχεια είναι ζωτικής σημασίας τόσο για τον Diddy, όσο και για τα θύματα που αναζητούν δικαιοσύνη.